Αλλά ακόμη κι αν η αδελφή, εξουθενωμένη από τη δουλειά της, δεν μπορούσε να περιποιηθεί πια τον αδελφό της όπως πριν, η μητέρα θα ήθελε πολύ να την αντικαταστήσει. Δεν χρειαζόταν λοιπόν να τον παραμελούν. Γιατί τώρα υπήρχε και μια παραδουλεύτρα στο σπίτι. Αυτή η ηλικιωμένη χήρα, που σίγουρα θα πρέπει στη ζωή της να σήκωσε πάνω στα γερά της κόκαλα τις πιο σκληρές δοκιμασίες, δεν ένιωθε αποστροφή για τον Γκρέγκορ. Χωρίς να είναι περίεργη, άνοιξε μια μέρα τυχαία την πόρτα του δωματίου του και στη θέα του κατάπληκτου Γκρέγκορ, που άρχισε να τρέχει προς όλες τις κατευθύνσεις χωρίς κανείς να τον κυνηγά, έμεινε ακίνητη με τα χέρια πάνω στην κοιλιά και με απορριμμένο ύφος. Από τότε δεν παρέλειψε ποτέ πρωί βράδυ να μισανοίγει την πόρτα και να ρίχνει μια ματιά στον Γκρέγκορ. Στην αρχή του φώναζε με το δικό της τρόπο, που εκείνη τον θεωρούσε οπωσδήποτε τρυφερό, λέγοντάς του για παράδειγμα «Έλα κάτω εδώ, βρωμιάρη» ή «Για δες εκεί τον γεροβρωμιάρη». Ακούγοντας αυτές τις προσφωνήσεις, ο Γκρέγκορ έμενε ακίνητος, σαν να μην είχε καν ανοίξει πόρτα. Αντί να επιτρέπουν σε αυτή τη γυναίκα να τον ενοχλεί για το τίποτα, γιατί έτσι της έκανε κέφι, καλύτερα να την διατάζανε να φτιάχνει το δωμάτιό του καθημερινά. Ένα πρωί πολύ νωρίς, καθώς η δυνατή βροχή χτυπούσε στα τζάμια, προαναγγέλλοντας μάλλον την άνοιξη, ο Γκρέγκορ οργίστηκε σε τέτοιο βαθμό, ακούγοντας την παραδουλεύτρα να ξαναρχίζει το ίδιο τροπάρι, που προσποιήθηκε ότι προχωρούσε κατά πάνω της για επίθεση, έστω και παραπέοντας. Αλλά εκείνη, αντί να φοβηθεί, αρκέστηκε να σηκώσει ψηλά μια καρέκλα που βρισκόταν κοντά στη πόρτα και έμεινε έτσι με ανοιχτό στόμα, με φανερή πρόθεση να μην βγει έξω αν δεν την κατάφερνε στην πλάτη του Γκρέγκορ. «Λοιπόν, ως εδώ ήταν», είπε. Και όταν ο Γκρέγκορ έκανε μισή στροφή, μόνο τότε ακούμπησε ήρεμα την καρέκλα στη γωνία της. Ο Γκρέγκορ δεν έτρωγε πια σχεδόν τίποτα. Μόλις και με τα βίας κατάπινε μια μπουκιά, όταν κατά τύχη περνούσε μπροστά από το φαγητό του. Την κρατούσε για ώρες μέσα στο σπίτι του και κατά κανόνα την ξανάβγασε. Άρχισε να σκέφτεται πως για την ανορεξία του έφταιγε κατάθλιψη που του προκαλούσε το δωμάτιο, αλλά στην πραγματικότητα είχε συνηθίσει γρήγορα τις μετατροπές. Οι δικοί του είχαν αποκτήσει τη συνήθεια να ξεφορτώνονται πράγματα που δεν τα χρειαζόταν, στιβάζοντάς τα στο δωμάτιό του, δεδομένου ότι είχε δώσει το ένα δωμάτιο του διαμερίσματος σε 3 υπενοικιαστές. Αυτοί οι σοβαροί κύριοι είχαν και οι 3 γενιάδες, όπως ο Γκρέγκορ είχε διαπιστώσει από μια μισάνοιχτη πόρτα, ήταν ιδιαίτερα σχολαστικοί στο θέμα της τάξης, όχι μόνο στο δωμάτιό τους, αλλά και σε όλο το σπίτι, του οποίου έκαναν χρήση και κυρίως στην κουζίνα. Δεν υποφέρανε τα άχρηστα αντικείμενα και τις βρωμιές. Επιπλέον είχαν φέρει όλοι τους αυτά που τους χρειάζονταν. Γι' αυτό και πολλά αντικείμενα είχαν καταστεί περιττά, μόνο που η οικογένεια δεν ήθελε να τα πετάξει. Στιβάχτηκαν λοιπόν όλα μέσα στην κάμαρα του Γκρέγκορ. Ακόμη και τα δοχεία με τις τάχτες και με τα απορρίμματα από την κουζίνα. Κάθε τι που δεν ήταν άμεσα χρήσιμο, η γυναίκα το εξφενδώνιζε βιαστικά από την πόρτα μέσα στο δωμάτιο του Γκρέγκορ. Ευτυχώς ο Γκρέγκορ δεν έβλεπε τις πιο πολλές φορές παρά το εν λόγω αντικείμενο και το χέρι που το κρατούσε. Ίσως η παραδουλεύτρα είχε την πρόθεση να ξαναπάρει κάποια στιγμή αυτά τα πράγματα ή μπορεί να τα συγκέντρωνε για να τα πετάξει όλα μαζί, αλλά προς το παρόν βρίσκονταν στο σημείο που είχαν εξφενδονιστεί και παρέμεναν εκεί. Εκτός βέβαια από αυτά που μετακινούσε ο Γκρέγκορ, σουλατσάροντας ανάμεσα στους σωρούς, πρώτον εξ ανάγκης, γιατί δεν είχε χώρο να ελιχθεί, και δεύτερον από όλο και μεγαλύτερη ευχαρίστηση, παρόλο που στο τέλος αυτών των περιπλανήσεων ένιωθε κουρασμένος και λυπημένος μέχρι θανάτου και δεν κουνιόταν πια για ώρες. Επειδή κάποιες φορές οι υπενοικιαστές διπνούσαν στο καθιστικό, η πόρτα του Γκρέγκορ έμενε κλειστή. Αλλά ο Γκρέγκορ το αποδεχόταν χωρίς να κακιώνει, αφού πολλά βράδια που είχε παραμείνει ανοιχτή δεν είχε επιδιώξει να επωφεληθεί, αντίθετα έμενε χωμένος, χωρίς η οικογένεια να τον αντιλαμβάνεται στο πιο σκοτεινό σημείο του δωματίου του. Κάποια μέρα η παραδουλεύτρα είχε ξεχάσει την πόρτα μισάνοιχτη. Το βράδυ οι κύριοι επέστρεψαν και άνοιξαν το φως. Κάθισαν στο τραπέζι, στις θέσεις που άλλοτε κάθονταν ο Γκρέγκορ, η μητέρα και ο πατέρας. Ξεδίπλωσαν τις πετσέτες τους και έπιασαν το πυρούνι για το μαχαίρι. Τότε η μητέρα εμφανίστηκε στην πόρτα, φέρνοντας μια πιατέλα με κρέας και πίσω της η κόρη με ένα δίσκο γεμάτο ψητές πατάτες. Τα φαγητά άχνιζαν και οι κύριοι έσκυψαν στα πιάτα τους για να τα εξετάσουν πριν φάνε. Ο μεσαίος, που οι άλλοι δύο φαίνονταν να τον σέβονται πολύ, έκοψε το κρέας σε 2 κομμάτια,
σίγουρα για να βεβαιωθεί ότι ήταν καλοψημένο και δεν θα χρειαζόταν να το στείλει πίσω στην κουζίνα. Ικανοποιήθηκε και μητέρα και κόρη που είχαν παρακολουθήσει τη διαδικασία με ανησυχία χαμογέλασαν ανακουφισμένες. Η οικογένεια έτρωγε μέσα στην κουζίνα. Ωστόσο, πριν περάσει στην κουζίνα, ο πατέρας μπήκε στο καθιστικό και έκανε το γύρο του τραπεζιού διπλωμένος στα δύο με το κασκέτο στο χέρι. Οι κύριοι σηκώθηκαν και μουρμούρισαν κάποια λόγια μέσα από τις γενιάδες τους. Μόλις έμειναν μόνοι, άρχισαν να τρώνε. Ο Γκρέγκορ παραξενεύτηκε που ανάμεσα στους διάφορους θορύβους του γεύματος ξεχώριζε κατά διαστήματα ο ήχος δοντιών που μασούσαν, λες και αποσκοπούσαν να δείξουν στον Γκρέγκορ πως χρειάζονταν δόντια για να φάει κανείς και πως δεν θα τα κατάφερνε με μασέλες χωρίς δόντια, όσο ωραίες κι αν ήταν οι μασέλες. «Περιέργως έχω όρεξη, αλλά όχι για τέτοια φαγητά», έλεγε μέσα του ο Γκρέγκορ. «Για δες που τρέφονται αυτοί κι εγώ ψοφάω της πείνας». Εκείνο ακριβώς το βράδυ, ο ήχος του βιολιού ακούστηκε στην κουζίνα. Ο Γκρέγκορ δεν θυμόταν να είχε ηχήσει καθόλου στη διάρκεια αυτής της περίοδου. Οι κύριοι είχαν ήδη τελειώσει το βραδινό τους, ο μεσαίος είχε βγάλει από την τσέπη του μια εφημερίδα, έδωσε από ένα φύλλο της στους άλλους δύο και άρχισαν να διαβάζουν και οι τρεις καπνίζοντας στρογγυλοκαθισμένοι. Όταν άρχισε να παίζει το βιολί, έστησαν αυτοί, σηκώθηκαν και, περπατώντας στις μύτες των ποδιών, έφτασαν ως την πόρτα του χολ, όπου στάθηκαν ακίνητοι ο ένας κοντά στον άλλον. Πρέπει να τους άκουσαν από την κουζίνα, γιατί ο πατέρας φώναξε. «Μήπως οι κύριοι ενοχλούνται από τη μουσική? Μπορεί να σταματήσει αμέσως». «Κάθε άλλο», είπε ο μεσαίος κύριος. «Μήπως η δεσποινής θέλει να έρθει παρέα μας και να παίξει εδώ σε αυτό το δωμάτιο που οπωσδήποτε είναι πιο άνετο και συμπαθητικό?» «Μα βεβαίως», απάντησε ο πατέρας, λες και ήταν αυτός ο βιολονίστας. Οι κύριοι γύρισαν στο καθιστικό και περίμεναν. Σε λίγο μπήκε ο πατέρας με το αναλόγιο, η μητέρα με την παρτιτούρα και η αδελφή με το βιολί της. Με απόλυτη ηρεμία ετοιμάστηκε να παίξει. Οι γονείς, που δεν είχαν ποτέ άλλοτε νοικιάσει δωμάτιο και υπερβάλλανε στην ευγένεια προς τους ενοικιαστές, δεν τόλμησαν να καθίσουν στις πολυθρόνες τους. Ο πατέρας στηρίχτηκε στην πόρτα με τη δεξιά παλάμη χωμένη ανάμεσα στα δύο κουμπιά της ρετικότας του, όσο για τη μητέρα ο ένας από τους κυρίους της πρόσφερε μια καρέκλα και βρέθηκε καθισμένη παράμερα σε μια γωνία. Η αδελφή άρχισε να παίζει. Ο πατέρας και η μητέρα παρακολουθούσαν προσεκτικά την κίνηση των χεριών της, καθένας από τη μεριά του. Ο Γκρέγκορ, παρασυρμένος από τη μουσική, προχώρησε λίγο, χωρίς να το θέλει, και το κεφάλι του είχε ήδη μπει στο καθιστικό. Τώρα τελευταία δεν απορούσε για την έλλειψη σεβασμού προς τους άλλους. Άλλοτε ο σεβασμός που τους έδειχνε τον έκανε περήφανο. Κι όμως θα είχε κάθε λόγο να κρυφτεί, ιδιαίτερα τώρα, γιατί ήταν γεμάτος σκόνη από αυτή που υπήρχε παντού στο δωμάτιό του και που κυκλοφορούσε ακόμη και στον αέρα. Η ράχη και τα πλευρά του ήταν σκεπασμένα και έσερνε μαζί του κλωστές, μαλλιά και απομεινάρια τροφών. Καθώς αδιαφορούσε για τα πάντα, ξάπλωσε με τη ράχη και άρχισε να τρίβεται στο χαλί, όπως έκανε συστηματικά πολλές φορές την ημέρα. Δεν ενοχλήθηκε λοιπόν καθόλου, παρά τα χάλια που είχε, να προχωρήσει λίγο πιο πέρα πάνω στο πεντακάθαρο παρκέ του καθιστικού. Εξάλλου, κανείς δεν είχε μάτια για εκείνον. Όλη η οικογένεια ήταν απασχολημένη με το βιολί. Αντίθετα, οι υπενοικιαστές που στην αρχή είχαν εγκατασταθεί με τα χέρια στις τσέπες του παντελονιού, πάρα πολύ κοντά στο αναλόγιο της αδελφής για να παρακολουθούν την παρτιτούρα, κάτι που ασφαλώς ενοχλούσε την ερμηνεύτρια, αποσύρθηκαν σε λίγο προς το παράθυρο μιλώντας χαμηλοφόνος, ενώ ο πατέρας τους παρατηρούσε ανήσυχος. Έδιναν καθαρά την εντύπωση πως περίμεναν να ακούσουν κάτι καλοπεγμένο και ευχάριστο και πως τελικά είχαν απογοητευθεί και έμεναν από απλή ευγένεια. Ιδιαίτερα ο τρόπος που φυσούσαν τον καπνό τους προς τα πάνω, με το στόμα και τη μύτη, δήλωνε μεγάλη νευρικότητα. Κι όμως η αδελφή έπαιζε τόσο καλά. Με το πρόσωπο γερμένο στον ώμο, τα μάτια της παρακολουθούσαν την παρτιτούρα με θλιμμένο βλέμμα. Ο Γκρέγκορ προχώρησε λίγο ακόμη με το κεφάλι κολλημένο στο πάτωμα, ελπίζοντας να συναντήσει κάποια στιγμή το βλέμμα της αδελφής του. Μπορούσε ένα ζώο να συγκινείται τόσο από τη μουσική? Ένα κρυφό συναίσθημα τον οδηγούσε στην άγνωστη τροφή που επιθυμούσε. Είχε αποφασίσει να πλησιάσει την αδελφή του, να την τραβήξει από τη φούστα και να της υποδείξει να μπει στο δωμάτιό του με το βιολί, γιατί κανείς μέσα στο καθιστικό δεν άξιζε να την ακούει να παίζει. Δεν θα την άφηνε πια να βγει από το δωμάτιό του, τουλάχιστον για όσο θα ζούσε. Για πρώτη φορά, η αποκρουστική του όψη θα του ήταν χρήσιμη.
Στη συνέχεια θα παραφύλαγε όλες τις πόρτες του δωματίου και θα έφτιανε κατάμουτρα τους εισβολείς. Δεν θα έπρεπε όμως η αδελφή του να μείνει κοντά του με το ζόρι, αλλά με τη δική της θέληση. Θα καθόταν πλάι του στον καναπέ, θα έσκυβε στα αυτή του και τότε εκείνος θα της εμπιστευόταν πως ήταν ακλόνητα αποφασισμένος να τη στείλει στο όδιο και να της πει πως αν δεν είχε συμβεί αυτή η συμφορά θα το είχε αναγγείλει στους άλλους τα περασμένα Χριστούγεννα. Τα Χριστούγεννα είχαν κιόλας περάσει, αγνοώντας κάθε αντίρρηση. Μετά από αυτή την εξομολόγηση, η αδελφή του θα ξέσπαγε σε δάκρυα και ο Γκρέγκορ θα υψωνόταν μέχρι τον ώμο της και θα της φιλούσε το λαιμό, που από τον καιρό που δούλευε στο κατάστημα τον είχε ακάλυπτο, χωρίς μαντίλι ή γιακά. «Κύριε Σάμσα», φώναξε ο μεσαίος κύριος στον πατέρα, δείχνοντάς του με το δάχτυλο τον Γκρέγκορ που προχωρούσε αργά. Το βιολί σταμάτησε. Ο κύριος σήκωσε πρώτα το κεφάλι χαμογελώντας στους φίλους του και μετά στράφηκε προς τον Γκρέγκορ. Ο πατέρας, αντί να τον διώξει, έκρινε σκοπιμότερο να κατευνάσει τους υπενοικιαστές, παρόλο που αυτοί δεν έδειχναν καθόλου αναστατωμένοι και μάλιστα φαινόταν ο Γκρέγκορ να τους διασκεδάζει περισσότερο από το βιολί. Ρίχτηκε πάνω τους με απλωμένα μπράτσα και προσπάθησε να τους σπρώξει προς την κάμαρά τους και ταυτόχρονα να τους κόψει τη θέα του Γκρέγκορ. Εκείνοι είχαν αρχίσει να θυμώνουν χωρίς να γίνεται γνωστό αν ήταν εξαιτίας της συμπεριφοράς του πατέρα ή εξαιτίας της φοβερής ανακάλυψης που ζούσαν εν αγνία τους πλάι σε ένα τέτοιο γείτονα. Απαιτούσαν από τον πατέρα εξηγήσεις, σήκωναν και αυτοί τα χέρια τους, τραβούσαν νευρικά τις γενιάδες τους και δεν υποχωρούσαν στην κάμαρά τους. Εν τω μεταξύ η αδελφή είχε ξεπεράσει το σάστισμα στη διάρκεια του οποίου είχε μείνει με το βιολί και το δοξάρι αιωρούμενα στα μικρά της χέρια, συνήλθε αμέσως, ακούμπησε το βιολί πάνω στα γόνατα της μητέρας, που πάνω στην καρέκλα της ανέσαινε με δυσκολία, και έτρεξε στο γειτονικό δωμάτιο των ενοικιαστών, όπου ήδη πλησίαζαν οι κύριοι κάτω από τις παροτρύνσεις του πατέρα. Τα επιδέξια χέρια της Γκρέτε έβαλαν σε τάξη τα κρεβάτια, πετώντας κυριολεκτικά στον αέρα μαξιλάρια και κουβέρτες. Πριν οι κύριοι περάσουν το κατόφλι, είχε ήδη τακτοποιήσει τα κρεβάτια για τον ύπνο και είχε εξαφανιστεί. Ο πατέρας, που είχε ξαναβρει το πείσμα του, είχε ξεχάσει κάθε σεβασμό οφειλόμενο στους ενοικιαστές του. Τους έσπροχνε, τους πίεζε, ώσπου τη στιγμή που έφτασαν στο κατόφλι του δωματίου, ο μεσαίος κύριος χτύπησε το πόδι του με δύναμη κεραυνού και υψώνοντας το χέρι του, κοιτάζοντας και προς τη μητέρα και την αδελφή, είπε: «Δηλώνω πως, δεδομένων των αφόρητων συνθηκών που επικρατούν σε αυτό το διαμέρισμα και την οικογένεια», στο σημείο αυτό έφτιασε στο πάτωμα, «αφήνω αμέσως αυτό το δωμάτιο και φυσικά δεν πρόκειται να πληρώσω δεκάρα για τις ημέρες που έμεινα εδώ». Σταμάτησε και κοίταξε μπροστά του σαν κάτι να περίμενε. Χωρίς καθυστέρηση, οι δύο φίλοι του δήλωσαν κι αυτοί: «Και εμείς λύνουμε το συμβόλαιο». Μετά από αυτό, ο μεσαίος κύριος χούφτωσε τον μπαστούνι του και έκλεισε με πάταγο την πόρτα. Ο πατέρας τρίκλισε ψάχνοντας την πολυθρόνα και βούλιαξε πάνω της. Θα έλεγε κανείς ότι έπαιρνε θέση για τον συνηθισμένο υπνάκο του μετά το δείπνο, αλλά το βίαιο κούνημα του κεφαλιού του έδειχνε πως δεν κοιμόταν καθόλου. Όλο αυτό το διάστημα ο Γκρέγκορ είχε μείνει ακίνητος στη θέση που τον είχαν τσακώσει οι κύριοι. Η απογοήτευση για την αποτυχία του σχεδίου του, αλλά και η αδυναμία που ένιωθε από την παρατεταμένη νηστεία, τον έκανε ανίκανο να κινηθεί. Είχε έναν αόριστο φόβο πως από στιγμή σε στιγμή το ταβάνι θα του έπεφτε στο κεφάλι και περίμενε. Ούτε το βιολί δεν τον κινητοποίησε όταν έπεσε στο πάτωμα από τα χέρια της μητέρας, αντιχώντας δυνατά. «Αγαπητοί μου γονείς», είπε η αδελφή χτυπώντας το χέρι στο τραπέζι, εν είδη εισαγωγή στο θέμα, «αυτό δεν μπορεί να συνεχίσει άλλο. Ίσως δεν θέλετε να δείτε την πραγματικότητα. Εγώ όμως τη βλέπω. Δεν θέλω να αντικρίζω αυτό το τερατούργημα και να προφέρω το όνομα του αδελφού μου. Γι' αυτό λέω πως πρέπει να επιχειρήσουμε να απαλλαγούμε. Κάναμε ό,τι ήταν ανθρωπίνως δυνατό για να τον περιποιηθούμε και να τον υπομείνουμε. Νομίζω πως κανείς δεν μπορεί να μας κατηγορήσει». «Έχει όλα τα δίκαια», είπε ο πατέρας. Η μητέρα, που δεν είχε καταφέρει να βρει την ανάσα της, έφερε το χέρι στο στόμα και με ανέκφραστη ματιά άρχισε να βύχει πνιχτά. Η κόρη έτρεξε κοντά της και έπιασε το μέτωπό της. Τα λόγια της είχαν καθαρίσει το μυαλό του πατέρα, που σηκώθηκε από το κάθισμα και παίζοντας με το κασκέτο και τα πιάτα στο τραπέζι, έριχνε ματιές στον ακίνητο απαθή Γκρέγκορ. «Πρέπει να απαλλαγούμε», επανέλαβε η αδελφή αυτή τη φορά απευθυνόμενη μόνο στον πατέρα, γιατί η μητέρα μέσα στον βήχα της δεν άκουγε τίποτα. «Θα σας πεθάνει και τους δύο, το βλέπω. Έτσι σκληρά που δουλεύουμε όλοι μας, δεν μπορούμε να έχουμε στο σπίτι αυτό το συνεχές μαρτύριο. Εγώ δεν αντέχω άλλο. Δεν το μπορώ».
άρχισε να κλαίει τόσο πολύ που τα δάκρυά της κυλούσαν πάνω στο πρόσωπο της μητέρας και τα σκούπιζε μηχανικά με το χέρι της. «Κοριτσάκι μου, τι θέλεις να κάνουμε?» ρώτησε ο πατέρας με συμπόνια και κατανόηση. Η αδελφή αρκέστηκε να ανασηκώσει τους ώμους, δείχνοντας τη φρίκη της σε αντίθεση με την προηγούμενη βεβαιότητά της. «Αν μας καταλάβαινε?» αναρωτήθηκε ο πατέρας. Μέσα στο κλάμα της η αδελφή κίνησε ζωηρά το χέρι της, υπονοώντας πως κάτι τέτοιο δεν έπρεπε να το σκέπτονται. «Αν μας καταλάβαινε», επανάλαβε ο πατέρας και έκλεισε τα μάτια του, επικροτώντας την πεποίθηση της κόρης του ότι κάτι τέτοιο ήταν αδύνατο. «Τότε θα μπορούσαμε να συνεννοηθούμε μαζί του, αλλά κάτω από αυτές τις συνθήκες πρέπει να εξαφανιστεί», φώναξε η αδελφή. «Είναι ο μόνος τρόπος. Πρέπει να απαλλαγούμε από τη σκέψη πως είναι ο Γκρέγκορ. Το πιστέψαμε για πολύ καιρό και κάναμε τη ζωή μας μαύρη. Είναι δυνατόν αυτό το πράγμα να είναι ο Γκρέγκορ? Αν ήταν εκείνος, θα είχε από καιρό καταλάβει πως οι άνθρωποι δεν μπορούν να ζουν παρέα με ένα τέτοιο ζώο και θα είχε εξαφανιστεί με τη θέλησή του. Δεν θα είχαμε πια αδελφό, αλλά θα συνεχίζαμε να ζούμε και να τιμούμε τη μνήμη του. Αλλά τώρα αυτό το ζώο μας καταδιώκει, διώχνει τους ενοικιαστές, είναι φανερό πως σκοπεύει να καταλάβει όλο το διαμέρισμα και να μας στείλει να ζούμε στο δρόμο. Κοίτα πατέρα, κοίτα τον, ξαναρχίζει», ξεφώνησε με τόση απέχθεια που ο Γκρέγκορ αδυνατούσε να κατανοήσει. Τρέχοντας μακριά από την πολυθρόνα, ξέχασε ακόμα και τη μητέρα της, λες και προτιμούσε να τη θυσιάσει για να αποφύγει τον Γκρέγκορ. Έτρεξε να φυλαχθεί πίσω από τον πατέρα της. Αυτός, αναστατωμένος με το φέρσιμό της, σηκώθηκε και άπλωσε μπροστά της τα χέρια του για να την προστατέψει. Ο Γκρέγκορ βέβαια δεν είχε καμία πρόθεση να τρομοκρατήσει οποιονδήποτε και κυρίως όχι την αδελφή του. Απλά είχε μπει σε διαδικασία στροφής για να γυρίσει στο δωμάτιό του και είναι αλήθεια πως η μανούβρα ήταν αστεία, καθώς ήταν υποχρεωμένος εξαιτίας της άσχημης κατάστασής του να κάνει περίπλοκες κινήσεις, να σπρώχνει με το κεφάλι του που πότε το σήκωνε, πότε το χτυπούσε στο πάτωμα. Διέκοψε μια στιγμή και κοίταξε γύρω. Του φάνηκε πως είχαν καταλάβει τις καλές του προθέσεις. Ο φόβος τους είχε περάσει. Τώρα όλοι τον κοίταζαν σιωπηλά και λυπημένα. Η μητέρα, πεσμένη στην πολυθρόνα, με τεντωμένες και ενωμένες στις γάμπες, είχε κλείσει τα μάτια εξαντλημένη. Ο πατέρας και η αδελφή κάθονταν πλάι-πλάι, αγκαλιασμένοι. «Τώρα νομίζω πως μπορώ να πάρω στροφή», σκέφτηκε ο Γκρέγκορ, ξαναπιάνοντας δουλειά. Η προσπάθειά του έκοβε την ανάσα και κάθε λίγο σταματούσε να ξεκουραστεί. Εξάλλου, κανείς δεν τον βίαζε, τον άφησαν εντελώς στη διάθεσή του. Μόλις ολοκλήρωσε τη μισή στροφή, άρχισε να ευθυγραμμίζεται. Απόρρισε για τη μεγάλη απόσταση που τον χώριζε από το δωμάτιο και δεν το χώραγε το μυαλό του πώς είχε μπορέσει προηγουμένως με όλη την αδυναμία του να διασχίσει την ίδια απόσταση χωρίς να το καταλάβει. Με μοναδική σκέψη να εξαφανιστεί το γρηγορότερο, ούτε που παρατήρησε πως η οικογένειά του δεν είχε πει κουβέντα. Μόνο μια φορά στο κατόφλι της κάμαράς του γύρισε το κεφάλι, όχι βέβαια εντελώς, αφού ο σβέρκος του είχε πάθει δισκαμψία και μπόρεσε να δει πως πίσω του δεν είχε αλλάξει τίποτα. Μόνο η αδελφή του είχε σηκωθεί. Το τελευταίο βλέμμα του χάιδεψε τη μητέρα του που τώρα είχε εντελώς αποκοιμηθεί. Δεν είχε προφτάσει να μπει στο εσωτερικό του δωματίου και έκλεισαν με δύναμη την πόρτα, γυρνώντας 2 φορές το κλειδί. Αυτός ο απρόσμενος κρότος πίσω του τον τρόμαξε τόσο πολύ που τα μικρά του ποδαράκια λυγίσανε. Ήταν η αδελφή του που είχε ορμήσει βιαστικά. Του την είχε στημένη. Γύρισε το κλειδί στην κλειδαριά και πέταξε στους γονείς της ένα «επιτέλους». «Και τώρα?» αναρωτήθηκε ο Γκρέγκορ μέσα στο σκοτάδι. Ανακάλυψε πως πλέον δεν μπορούσε να κινηθεί. Δεν απόρρισε. Του φαινόταν μάλιστα απίστευτο πως μέχρι τότε μπορούσε να περπατάει πάνω σε αυτά τα μικροσκοπικά ποδαράκια. Γενικά αισθανόταν αρκετά καλά. Οπωσδήποτε είχε κάποιους πόνους στο κορμί του που ωστόσο εξασθένιζαν και γρήγορα θα του περνούσαν. Δεν ένιωθε σχεδόν καθόλου το σάπιο μήλο μέσα στην πλάτη του. Σκεφτόταν την οικογένειά του με τρυφερότητα και αγάπη. Η σκέψη πως θα έπρεπε να εξαφανιστεί ήταν πιο ριζωμένη σε εκείνον παρά στην αδελφή του. Έμεινε σε αυτή την κατάσταση του ανώφελου και γαλήνιου ρεμβασμού μέχρι που το εκρεμές χτύπησε 3 το πρωί. Είδε το πρώτο φως να αχνοφέγγει στο παράθυρο. Μετά, χωρίς να το θέλει, το κεφάλι του έπεσε τελείως και τα ρουθούνια του άφησαν να ξεφύγει αδύναμα η τελευταία του πνοή. Όταν νωρίς το πρωί η παραδουλεύτρα έφτασε θορυβώδης, χτυπώντας ως συνήθως με δύναμη τις πόρτες και σηκώνοντας όλους στο πόδι, αφού κανείς δεν μπορούσε να παραμείνει κοιμισμένος όσο εκείνη ήταν στο σπίτι, μπήκε στο δωμάτιο του Γκρέγκορ για τη σύντομη συνηθισμένη επίσκεψή της.
Αρχικά δεν βρήκε τίποτα το αφύσικο. Σκέφτηκε πως επίτηδες στεκόταν χωρίς να κουνιέται γιατί έκανε πείσματα. Εξ αρχής πίστευε πως ήταν πολύ έξυπνος. Καθώς κρατούσε στα χέρια της το κοντάρι με τη σκούπα, το χρησιμοποίησε για να προσπαθήσει να τον απομακρύνει από την πόρτα, σκουτώντας τον απαλά. Επειδή αυτός δεν αντιδρούσε, θύμωσε και του κατάφερε μια μικρή σπρωξιά και μόνο όταν τον μετακίνησε χωρίς την παραμικρή αντίσταση, άρχισε να παραξενεύεται. Βλέποντας τι συνέβαινε, τα μάτια της άνοιξαν διάπλατα. Σφύριξε ανάμεσα στα δόντια και χωρίς να χάσει χρόνο, άνοιξε με δύναμη την πόρτα του δωματίου και ξεφώνησε ως σκοτάδι. «Για ελάτε να δείτε, έσκασε!» Το ζεύγος Σάμσα πετάχτηκε στο κρεβάτι και δεν μπορούσε να συνέλθει από τον τρόμο που είχε προκαλέσει η παραδουλεύτρα. Δεν είχαν ακόμη συνειδητοποιήσει το μαντάτο. Και οι δύο, καθένας από την πλευρά του, βγήκαν από το κρεβάτι. Ο κύριος Σάμσα έριξε μια κουβέρτα στις πλάτες του και η κυρία Σάμσα εμφανίστηκε με την νυχτικιά της. Σε αυτή την κατάσταση μπήκαν στο δωμάτιο του Γκρέγκορ. Εν τω μεταξύ, άνοιξε και η πόρτα του καθιστικού όπου κοιμόταν η Γκρέτε μετά την εγκατάσταση των υπενοικιαστών. Ήταν ντυμένη από την κορφή ως τα νύχια, λες και δεν είχε κοιμηθεί όλη νύχτα, πράγμα που δήλωνε και η χλωμάδα της. «Πέθανε?» είπε η κυρία Σάμσα, σηκώνοντας ερωτηματικά τα μάτια της στην παραδουλεύτρα, παρόλο που το είχε δει και το είχε διαπιστώσει και η ίδια. «Νομίζω ναι», είπε η παραδουλεύτρα, και για του λόγου του αληθές έδωσε μια γερή σπρωξιά με το κοντάρι στο πτώμα του Γκρέγκορ. Η κυρία Σάμσα προσπάθησε να συγκρατήσει το κοντάρι, αλλά δεν το έκανε. Εντάξει, κυρία Σάμσα, ας ευχαριστήσουμε το μεγαλοδύναμο», είπε ο κύριος Σάμσα και σταυροκοπήθηκε. Οι τρεις γυναίκες μιμήθηκαν το παράδειγμά του. Η Γκρέτε, που δεν άφηνε το κουφάρι από τα μάτια της, είπε: «Βλέπετε πόσο αδυνατισμένος είναι. Εδώ και καιρό δεν έτρωγε τίποτα. Δεν άγγιζε καν το πιάτο του». Πράγματι, το σώμα του Γκρέγκορ ήταν λεπτό και αφυδατωμένο και δεν καταλάβαιναν πως τώρα πια δεν ήταν ανασηκωμένος πάνω στα λεπτά του ποδαράκια και δεν είχε τίποτα που να αποδιώχνει το βλέμμα. «Γκρέτε, έλα μισό λεπτό στο δωμάτιό μας», είπε η κυρία Σάμσα με ένα μελαγχολικό χαμόγελο και εκείνη, κοιτάζοντας προς το πτώμα, τους ακολούθησε στο δωμάτιο. Η παραδουλεύτρα ξανά κλείσε την πόρτα και άνοιξε τέντα το παράθυρο. Αν και ήταν νωρίς το πρωί, ένα φρέσκο χλιαρό αεράκι πλημμύρισε το χώρο. Ήταν ήδη τέλη του Μάρτη. Οι τρεις υπενοικιαστές βγήκαν από το δωμάτιό τους και κατάπληκτοι έψαξαν για το πρωινό τους. Τους είχαν ξεχάσει. «Πού είναι το πρωινό?» ρώτησε ξερά την παραδουλεύτρα ο κύριος που κρατούσε πάντα το κέντρο. Εκείνη έβαλε το δάχτυλο στα χείλη της και, αμίλητη, τους κάλεσε με νοήματα να μπουν στο δωμάτιο του Γκρέγκορ. Μπήκαν με τα χέρια στις τσέπες των θαρμένων σακακιών τους, έκαναν το κύκλο του πτώματος του Γκρέγκορ που κοιτόταν στο ολοφώτινο δωμάτιο. Η πόρτα της κρεβατοκάμαρας άνοιξε και ο κύριος Σάμσα έκανε την εμφάνισή του έχοντας στο ένα μπράτσο τη γυναίκα του και στο άλλο την κόρη του. Ήταν ολοφάνερο πως είχαν κλάψει και οι τρεις. Η Γκρέτε πότε-πότε στήριζε το κεφάλι της στο μπράτσο του πατέρα. «Φύγετε αμέσως από το διαμέρισμά μου», είπε ο κύριος Σάμσα, δείχνοντάς του την πόρτα, χωρίς όμως να αφήνει τις δύο γυναίκες. «Τι σημαίνει αυτό?» ρώτησε ο μεσαίος κύριος, ξαφνιασμένος και με γλυκερό χαμόγελο. Οι δύο άλλοι είχαν τα χέρια τους σταυρωμένα πίσω στην πλάτη και δεν έπαβαν να τα τρίβουν προσδοκώντας κάποιον καυγά που ίσως να τους έβγαινε σε καλό. «Αυτό σημαίνει ακριβώς αυτό που είπα», απάντησε ο κύριος Σάμσα, και μαζί με τις γυναίκες, ευθυγραμμισμένοι και οι τρεις, προχώρησαν προς τον κύριο υπενοικιαστή. Αυτός έμεινε ακίνητος, χωρίς να λέει τίποτα, κοιτάζοντας κατά γης, ίσως επανεκτιμώντας τα πράγματα. «Εντάξει λοιπόν, φεύγουμε», είπε τέλος, σηκώνοντας τα μάτια στον κύριο Σάμσα, σαν να του ζητούσε με μια ξαφνική έξαρση μετριοφροσύνης να εγκρίνει και αυτή του την απόφαση. Ο κύριος Σάμσα αρκέστηκε να κουνήσει αρκετές φορές το κεφάλι, ανοίγοντας διάπλατα τα μάτια του. Αμέσως ο κύριος οδηγήθηκε με μεγάλα βήματα στο χόλ. Οι δύο φίλοι του, που ήδη στέκονταν με ήσυχα χέρια και αυτιά τεντωμένα, τον ακολούθησαν με γρήγορα μικρά βήματα, λες και φοβήθηκαν πως ο κύριος Σάμσα θα μπορούσε να τους προσπεράσει και να τους κόψει την επαφή με τον αρχηγό τους. Μέσα στο χολ πήραν και οι τρεις τα καπέλα τους από το πορτμαντό, τις ομπρέλες τους από την ομπρελιέρα, υποκλήθηκαν και βγήκαν από το διαμέρισμα. Σπρωγμένος από μια αόριστη καχυποψία, ο κύριος Σάμσα προχώρησε ως το κεφαλόσκαλο με τις δύο γυναίκες. Σκύβοντας στα κάγκελα, είδαν τους τρεις άντρες να κατεβαίνουν αργά
χωρίς να σταματούν στα κεφαλόσκαλα και να χάνονται σε κάθε στροφή του κλιμακοστασίου για να ξαναφανούν σύντομα. Όσο τους έβλεπαν να κατεβαίνουν, τόσο μειωνόταν η ανησυχία της οικογένειας Σάμσα. Και όταν τους είδαν να διασταυρώνονται με το παιδί του Χασάπι που περήφανα τους προσπέρασε, κουβαλώντας το πανέρι στο κεφάλι του, ο πατέρας Σάμσα παράτησε τα κάγκελα και με τις δύο γυναίκες μπήκαν στα διαμερίσματά τους γεμάτοι ανακούφιση. Αποφάσισαν να αφιερώσουν την υπόλοιπη ημέρα σε ξεκούραση και περίπατο. Όχι μόνο το άξιζαν αυτό το διάλειμμα, αλλά και το είχαν απόλυτη ανάγκη. Κάθισαν λοιπόν στο τραπέζι και έγραψαν 3 γράμματα στη δουλειά τους για να δικαιολογήσουν την απουσία τους. Ο κύριος Σάμσα στο διευθυντή του, η κυρία Σάμσα στην εργοδότριά της και η Γκρέτε στο προϊστάμενό της. Όσο έγραφαν, η παραδουλεύτρα μπήκε να τους ανακοινώσει ότι φεύγει, έχοντας τελειώσει την πρωινή της δουλειά. Κούνησαν και οι 3 στο κεφάλι, χωρίς να σηκώσουν τα μάτια από τα γραπτά τους, αλλά επειδή η γυναίκα δεν έλεγε να φύγει, την κοίταξαν ενοχλημένοι. Λοιπόν, ρώτησε ο κύριος Σάμσα. Η γυναίκα, καρφωμένη στο κατόφλι, χαμογελούσε, σαν να επρόκειτο να τους αναγγείλει μια μεγάλη χαρούμενη είδηση, αλλά δεν θα το έκανε αν δεν τη ρωτούσαν. Το φτερό στρουθοκαμήλου που ήταν καρφωμένο στο καπέλο της και ενοχλούσε την κυρία Σάμσα από την πρώτη μέρα που ήρθε στο σπίτι τους, ταλαντευόταν απαλά προς όλες τις κατευθύνσεις. «Τι θέλετε λοιπόν?» ρώτησε η κυρία Σάμσα, την οποία η παραδουλεύτρα υπολόγιζε περισσότερο. «Να, για να απαλλαγείτε από το πράγμα δίπλα, μην ανησυχείτε, το έχω ήδη τακτοποιήσει», είπε χαμογελαστά για να κρύψει την αμηχανία της. Η κυρία Σάμσα και η Γκρέτε έσκυψαν πάνω στα γραμματά τους. Ο κύριος Σάμσα, βλέποντας πως η γυναίκα σκόπευε να τους περιγράψει με κάθε λεπτομέρεια τις ενέργειές της, άπλωσε το χέρι του για να της κόψει τη φόρα. Και εκείνη, αφού δεν της δόθηκε η άδεια να περιγράψει, θυμήθηκε πως ήταν βιαστική, πέταξε με φανερό εκνευρισμό ένα «καλημέρα σε όλους», έκανε απότομη μεταβολή και βγήκε από το διαμέρισμα κοπανώντας τις πόρτες. «Απόψε το βράδυ θα την διώξω», είπε ο κύριος Σάμσα, χωρίς να πάρει απάντηση ούτε από τη γυναίκα ούτε από την κόρη του, για να μην χάσουν πάλι τη γαλήνη που μόλις είχαν ανακτήσει μετά τα λεγόμενα της παραδουλεύτρας. Σηκώθηκαν, πήγαν στο παράθυρο και στάθηκαν αγκαλιασμένες να κοιτάζουν έξω. Ο κύριος Σάμσα στριφογύρισε πάνω στην καρέκλα του, τις κοίταξε για λίγο σιωπηλά και είπε: «Εμπρός, τελειώστε με αυτές τις ιστορίες και ασχοληθείτε λίγο μαζί μου». Οι γυναίκες υπακούσανε αμέσως, έτρεξαν προς το μέρος του, τον χαϊδολόγησαν και τέλειωσαν βιαστικά τις επιστολές τους. Βγήκαν και οι 3 μαζί από το διαμέρισμα, κάτι που είχαν να κάνουν εδώ και μήνες, και πήραν το τρένο προς τα προάστια για να πάρουν αέρα. Ήταν οι μόνοι επιβάτες μέσα στο ηλιόλου στο βαγόνι. Άνετα καθισμένοι στις θέσεις τους, άρχιζαν να εξετάζουν τις μελλοντικές προοπτικές που από πιο κοντά δεν φαίνονταν άσχημες, γιατί οι δουλειές που είχαν όλοι τους και που ποτέ δεν τις είχαν συζητήσει λεπτομερώς μεταξύ τους ήταν θαυμάσιες και πολλά υποσχόμενες. Μια πιο άμεση βελτίωση της διάθεσής τους θα προερχόταν, κατά τρόπο αναγκαίο και φυσικό, από την αλλαγή διαμερίσματος. Θα νοικιάζαν ένα μικρότερο, πιο φθηνό και πιο πρακτικό σε καλύτερη θέση. Αυτό άλλωστε ήταν από παλιά η άποψη του Γκρέγκορ. Ενώ σκέφτονταν όλα αυτά, ο κύριος και η κυρία Σάμσα κοίταζαν την κόρη τους να ζωηρεύει και αναλογίστηκαν σχεδόν ταυτόχρονα πως το τελευταίο διάστημα, παρά τις αγκαρίες και τα βάσανα, παρά τα χλωμά μαγουλά της, εκείνη είχε ανθίσει και είχε μεταμορφωθεί σε μια όμορφη κοπέλα. Σώπασαν και ανταλλάξανε σχεδόν άθελά τους ματιές γεμάτες σημασία. Έφτανε πια ο καιρός που θα έπρεπε να της βρουν ένα καλό παιδί για σύζυγο. Η επιβεβαίωση για αυτά τα νέα όνειρα και τις καλές προθέσεις ήρθε καθώς, φτάνοντας στον προορισμό τους, είδαν το κορίτσι τους να πετάγεται από το κάθισμα πρώτο και να ξεδιπλώνει το νεανικό κορμί της.